Πόσες ομάδες Μανώλη ήταν που φτάσαν στο τελικό γρήγο? 8. Λοιπόν, συγχαρητήρια σε όλους, έτσι κι αλλιώς. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Το παιχνίδι της πόλης, το παιχνίδι της Ιτίας εδραιώνεται, έχει γίνει θεσμός. Ευχόμαστε του χρόνου να περάσει τα 400, τα 500 άτομα, η χαρά της συμμετοχής. Όσοι συμμετέχουν πορώνονται, μπορούν να το πούνε όλοι αυτοί που βρίσκονται εδώ. Χαιρετίζουμε τους ασυντόνιστους γαϊδουροστοχαστές. Εδώ, παιδιά, είναι μία μίξη των ασυντόνιστων λορδομάρχων που τον κέρδισαν την πρώτη χρονιά και των γαϊδουροστοχαστών που τον διοργάνωναν 2 χρονιές, των φυσικών πατεράδων του παιχνιδιού. Ευχαριστούμε, παιδιά, έτσι κι αλλιώς. Περίμενε λίγο. Το ιερό κομμότιο, ποιος θα το γεμίσει? Κάποιος να πάρει το ιερό κομμότιο να το γεμίσει. Έλα και να κεράσει όλες τις ομάδες. Δώσε, τα καλαμάκια που είναι? Ορίστε. Λοιπόν, για λίγο, γιατί θα σας το παραδώσουμε την επόμενη Κυριακή του Καρναβαλιού, πάρτε το ομόλογο από το δούλου του. Όλε! Λοιπόν, έχουμε και λέμε λεφτά υπάρχουν, αλλά τα Ελληνική Δημοκρατία, Υπουργείο Οικονομικών, Εσωτερικών. Μετά την επιστολή βέβαια που στείλαμε στον Δήμο του, όπως είδατε όλοι, και το οποίο απασχόλησε τα διεθνή μέσα, Ελληνική Δημοκρατία, Υπουργείο Οικονομικών, Εσωτερικών και Ψυχαγωγίας, Δήμος Ιτίας. Δομημένο ομόλογο, ονομαστική αξία 1.500 ευρώ. Διάρκεια ομολόγου, σε μία εβδομάδα βλέπουμε να τα έχετε φάει. Απόδοση στη λήξη, μείον 1.500%. Σήμερα λοιπόν, 27 Φεβρουαρίου 2011, υπογράφεται σύμφωνο οικονομικής αποσταθεροποίησης ανάμεσα στην νικήτρια ομάδα του τρίτου κυνηγιού του κρυμμένου θησαυρού, ασυντόνιστοι γαϊδουροστοχαστές, και στο Δήμο Ιτίας για το αντιπροσώπου του στην ανωτέρω διοργάνωση, Κατσουλοχαέρολα. Ένα ευχαριστώ και σε εμάς, ευχαριστούμε. Το σύμβολο μεταξύ άλλων προβλέπει τη διοργάνωση του επόμενου κυνηγιού. Με το καλό, παιδιά, με το καλό, τα καλύτερα ευχόμαστε. Την καλοπέραση και την παροχή οποιονδήποτε χρηματοοικονομικών πληροφοριών για την αποδοτικότερη αξιοποίηση του επάθλου. Αποδοτικότερη. Το μικρόφωνο! Αφού λεπτά υπάρχουν, να στα πάμε όλοι μαζί. Έλα, ορίστε, ο κύριος Βαγγέλης Πελιμπασάκης, εκ της νικήτριας ομάδος, παρακαλώ. Πάρτε του ρε παιδιά το το λόγο. μικρόφωνο. Επειδή παιδιά τραβήξαμε σήμερα φορά, οι καλοί άνθρωποι μας αλλάξαν τα φώτα. Του χρόνου τα όρια του παιχνιδιού θα είναι όλος ο Δήμος Ιτίας. Περαστικά σας. Και να ξέρετε ότι λεφτά υπάρχουν, αλλά τα έχουν λίγοι.